Γεια σας, γεια σε όλους. Θα ήθελα να σας μιλήσω για την εργασιακή εμπειρία μου, που είναι πολύ σημαντική. Μου έχει δημιουργήσει μεγάλο προβληματισμό έως και θλίψη. Αυτό θα ξεκινήσει, θα αρχίσω να λέω την ιστορία μου σε κάνα 2 ώρες. Θέλω πρώτα να δω πώς φαίνομαι στο φακό και το πώς πρέπει να μιλάω, γιατί βλέπετε ότι κομπιάζω. Είναι η πρώτη φορά που έχω αποφασίσει να μιλήσω στο YouTube και το θεωρώ ως κάθαρση αυτό, γιατί ο λαός λέει ότι καθαρός ουρανός αστραπές δεν φοβάται. Οπότε θα σας μιλήσω για το τι έπαθα και τι πάθαινα κάθε μέρα σε μία εργασία που ξεκίνησα από την πρώτη μέρα, και είμαι σίγουρος ότι το 90% των εργαζομένων που με παρακολουθούν αυτή τη στιγμή ή και των άνεργων ακόμα θα ταυτιστεί μαζί μου. Εάν θέλετε, κάντε subscribe, like και share για να μοιραστείτε την ιστορία μου και εσείς σε άλλους. Δεν είναι ο στόχος μου ούτε λεφτά να κερδίσω, ούτε τίποτα. Μπορεί αυτή τη στιγμή αυτό το βίντεο που κάνω να μην βγει. Μία πρόβα κάνω αυτή τη στιγμή για να δω πώς βγαίνω. Και θα σας μιλήσω σε κάνα 2-3 ώρες ή όποτε βγει στο YouTube. Είναι η πρώτη επαφή που έχω με το YouTube σε σοβαρό επίπεδο. Έχω ξανακάνει YouTube ερασιτεχνικά, καλά και τώρα ερασιτεχνικά είναι, αλλά εάν δω ότι υπάρχει ανταπόκριση και θέλω τα μηνύματά σας, θέλω τα σχόλιά σας για αυτά που θα σας πω, τότε θα το συνεχίσω, γιατί είμαι σίγουρος ότι και θα ταυτιστείτε όπως είπα, επανέλαβα, αλλά και χρειάζομαι και τη βοήθειά σας. Γιατί βοήθεια δεν έχω από πουθενά και κανένας δεν μιλάει όταν είσαι μέσα στο χώρο. Γιατί όπως λέει ο λαός μας, μέσα στο χώρο πολλά τραγούδια λέγονται. Οπότε θα το ξεκινήσω σε λίγο. Αναμένετε.